Βιβλίο και νέες τάσεις. Ντοκιμαντέρ και περιβάλλον. Κινηματογράφος και εκπομπές λόγου. Επιστήμες και προβληματισμός. Μουσική και ψυχαγωγία. Ποιότητα. Σε όλες τις μορφές. Με σεβασμό. Με πιστούς φίλους. ΕΤ 2. Εικόνα. Λόγος. Σκέψη. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε ένα ακόμη Σαββατόβραδο στην Οδό Σοφοκλέους για την καθιερωμένη διαδρομή μας στον χώρο του χρηματιστηρίου, της οικονομίας και των ελληνικών επιχειρήσεων. Τελευταία μέρα της χρονιάς σήμερα και βεβαίως τι πιο κατάλληλος καιρός για να γίνει ένας απολογισμός της χρονιάς που πέρασε. Σίγουρα το 1994 ήταν μια ακόμα δύσκολη χρονιά για την ελληνική οικονομία. Τι να πρωτοθυμηθεί κανείς, την νομισματική κρίση με την επίθεση κατά της δραχμής και την έκρηξη των επιτοκίων στο πρωτοφανές για τα ελληνικά δεδομένα επίπεδο των 500%. Σίγουρα η άποψη ενός τραπεζίτη, όταν μάλιστα προείσταται του δεύτερου σε μέγεθος τραπεζικού ιδρύματος της χώρας, έχει βαρύνουσα σημασία. Ο λόγος λοιπόν για τις βασικές οικονομικές εξελίξεις του 1994 στον πρόεδρο του Ομίλου της Εμπορικής Τράπεζας, τον κύριο Παναγιώτη Πουλή. Το 1994 ήταν μια εξαιρετικά σημαντική και επιτυχής χρονιά.